Δεν μου αρέσει το γκαζόν. Μου τις πάει πως στους άλλους αρέσει το γκαζόν, ενώ στην πραγματικότητα σε κανέναν δεν αρέσει αυτή η πρασινάδα. Βρέχει λίγο και ιδιάζουν να κάτσουνε. Η μυρωδιά του, η υφή κυρίως, ειδικά όταν είναι κάπως υγρή το πρωί και αυτά, δεν μπορώ καθόλου. Μου τις πάνε αυτά τα ομαδικά που πας και κάθεσαι, ενώ θα μπορούσε να κάτσεις λίγο παραπέρα και σε έχει πλακάκι. Ενώ αντίθετα μου αρέσει να κάτσει με την καρέκλα σου στον γκαζόν. Ναι. Το πώς μυρίζει το είπαμε. Αλλά η μυρωδιά του φρεσκοκουρεμένου είναι αυτή που είναι χειρότερη. Γιατί είναι πιο έντονη. Ναι. Αυτό.